δεν ξέρω, μου λαγκάρει πολύ το stream. Ενώ τώρα το Bloodborne που το έχω βάλει offline δεν. Έλα. Το καλύτερο ίντερνετ. Item. Είχε εδώ που κάτω. Τι γαμώ, γιατί γαμώ, γιατί δεν το πέτυχε. Όχι, δεν σε βγάζω. Κρίζεις, έχεις και τέρμα το μικρόφωνο. Τι γαμώ, γιατί δεν το πέτυχε. Λέει κριντζάρο και θέλω να κλείσω το τέτοιο. RGB. Έτσι κάνω λίγο αν τρέχει το σύν. Τρέχει το. Κάτσε. Τρέχει. Me. Με βλέπει ένα άτομο. Μπράβο σε αυτό το άτομο. Που είμαι εγώ. Episode 1. Another brutal week in Gotham, folks. A string of home invasions rippled through the city's already crime-infested East End. Apparently, the bandits are using stolen GCPD battery rams to force their way in, with breaking and entering incidents up 4%
πάμε όμως. Εσύ κάνεις live στο YouTube. Ναι. Ωε, πούστη. Δεν νόμιζα να το έκανε. Στέφανος Γκαρτζονίγκας. Σερ Φλίντ. Ποιος είναι ο GR bro? Δεν ξέρω. Α, εσύ είσαι. Εγώ όχι. Ω, γλυτζάρο τζέι μου, δεν μπορώ να μ' ακούω. Α, εσύ είσαι. Εγώ που πάει τόσα items που δεν έχω πάρει, πούστε. Ναι. Γέμπο, γέμπο, Εβαμίλ. Es el agüero, es la porqué. Cate. Pues déjame, la puja pasar. Uy. Chica, ni te perdón. Sí, tío. Exit. The back computer should be able to read whatever data is on that storage drive. The back computer. Γιατί πήδηξε η μαρκία μου, ρε. Γιατί τα ρες να πηδάει. Είναι ωραίο να πηδάς. Ωραία, πούστη. Κάτσε που μπορώ να τον φάω. Ω, του κόβω Χριστό. Ω, καλά. Όχι, γαμώ την Παναχαϊκή μου. Εγώ φεύγω, συγγνώμη. Τι! Πού πήρε να εμφανιστεί αυτός! Έλα ρε. Wayne Manor has 7 bedrooms, 2 kitchens, a library, a gymnasium, a basketball court and a movie theater. And yet I always find you here. In a dark, damp cave. Ναι, καλά. Κατέβηκε μέχρι το κάτω, όχι ρε, πούστη. I'm more at home here than then we should build an 8th bedroom down here. Sure, I can see the headlines now. Hello there. Bruce Wayne, billionaire, entrepreneur. Holy shit. Quite an eclectic resume. Did you find out what that Catwoman tried to steal? No, in the process. What are we looking at? Let me try a different angle. A map of the east side shoreline. It could mean any number. Oh, shit, money, weapons, drugs. Everything flows through that port. Maybe it's where Mayor Hill picks up his dry cleaning.
make sense of it yet. There's still plenty of files to decrypt. And in the meantime, I saved you what I could. Thanks, the same couldn't be said for the bar. I had to literally pry Mrs. But you'll be pleased to hear everyone has left, including Mr. Falcone. Well, it wasn't for you, Bruce. I was worried he might drink all my good scotch. Hello. For the record, your father despised men like your father. Before they ruined Gotham's stellar reputation. Back when it still had one? It can again, Bruce. Though people like this Catwoman aren't helping. Is she new to town? I've seen her before. Hopefully, she's just a tourist. Then in the stream. Not much to find, apparently. A few burglaries, break-ins. Seems to lay pretty low. You could learn a thing or two from her. You can't step outside without it ending up in the news lately. As Bruce or Batman. That's not the point. I want criminals to know I'm out there. Batman isn't hiding from anything. I was talking about Bruce. Yeah, I don't mean to beat a dead argument, but... No one's gonna figure it out now. Trust me. Miss Vale noticed your injuries, so did Mr. Dent. If they put it together with the incident at the mayor's office, it would undo all the long nights and close calls we've endured to get here. You're in the spotlight more than ever. You have to be careful. You're right. I should have cancelled the event. But I know how much pressure you're under. I don't mean to add to it. It's okay, man. I know you're only looking at me. If we make a suit that fits me, we can trade places some night. Though I'm not partial to heights. Old men worry, that's all. It's our gift and our curse. One more worry for the list. I thought I saw eyes. It's been, what, 20 years? Last time I saw them, we were in grade school. Indeed. You two were thick as thieves. Puzzle, however, took that role more literally than you. Dishonorable discharge, illegal boxing matches, arms dealing, prison stints? That's a criminal grand slam, if I'm using the expression correctly. Unfortunately, you are. Oswald claimed he only wanted to catch up, but his behavior following his family's collapse is troubling. Why he's returning now? Δες το μόνο σου, περίμενε. Πάρτε. You think he might know something about the breaking? This Catwoman shows up around the same time Oswald comes back to town. Για τα μικρά βελκάνη, μια χαρά τα μάτσε. Oswald's crimes, numerous they may be, are on a much smaller scale than robbing City Hall. Τώρα είμαι στο δεύτερο boss. Ξεκίνησα πάλι να αρχίσει, βαριόμουν. It's the fun kind of trouble. You both were. Αφού παίξω αυτό το boss, θα πω λίγο από το μεγάλο να κάνω ένα try για το... I'd advise you to be cautious. But I know you can't abandon a good mystery until it's solved. I'll be careful. Πάρ' το άμα σε άρεσε, πάρ' το. When you see what's become θα παίζουμε μαζί. I think you will. Δεν ξέρω, για μένα είναι πιο εύκολο. Που το έχω συνηθίσει λογικά, αλλά δεν ξέρω. Το ξέρω. Δεν φτάνουν, πίστεψέ με. Δεν φτάνουν. Τώρα στα μικρά τα level αρκετά, αλλά στα μεγαλύτερα level χρειάζεσαι πολλά. Δηλαδή για να πας full, να πας max σε... θες 3. Δηλαδή... 3. 3 μάλακα, μέχρι 24 από 28 κάπου εκεί. Ανάλογα άμα βάλεις τη γνώμη σου. Τώρα θα μπω σε boss fight. Πάμε. Βασικά, περίμενε. Ποιο boss fight? Το Gascoin. Ναι. Thank you, sir. Εδώ το Oil Earn. Εδώ το Molotov.
και βάζω και τα λαπτάκω έτσι. Όχι, δεν θα βάλω τώρα, να είναι πιο εύκολο. Μα λέγανε πολύ δύσκολο. Απλά στην αρχή πώς θα το κάνεις, ξέρω εγώ, όταν πάει να σπάσει το πυρκόλ μας και κάνεις πέρι ουσιαστικά, έτσι λέγεται, και του γάμας την μετά δεν μπορείς να το κάνεις και είναι πολύ δύσκολο. Πάμε. Τι σου άζει εκεί. Και για τα boss fight είναι 5 φορές πιο δύσκολα από τον Dark Souls. Στο Dark Souls 2 που είχα παίξει εγώ ήταν πολύ αργά τα boss fight, ρε μαλάκα. Αλλά ήταν το πρώτο μου game που είχα παίξει. Σε... είχα να παίξω το PS2 που έπαιζα το Dark Souls 1 ή το Demon Souls, δεν θυμάμαι. Δεν έπαιζα τέτοια παιχνίδια συνέχεια. Είναι πολύ fast paced γιατί έχει και όπλα. Έλα μωρέ πουτά, πάμε. Έλα σιγά. You waiting for? You're making a mistake. You already made one coming here. Next one kills you. And him. Ναι, τώρα δεν μπορώ, νομίζω. Gentlemen. Μπορώ να γεμίσω σφαίρες. Keep walking, all right? Α, τώρα μπορώ ακόμα λίγο, αλλά λίγο πιο μετά δεν θα γίνεται. Υπάρχει ένα bug με το Gascoigne. Πού μπορείς να κάνεις. Ω! Με μου ζέπιασε. Ε, βλέπεις. Δεν βγαίνει πάντα. Μπορούμε ρε. Απλά εδώ το πιο δύσκολο είναι η τάφη ρε φίλε. Έχει κάτι τάφης εδώ και σου γάμα τη μάνα. Κολλάς. Περίμενε, Όχι, ρίστη. Θέλω να το κάνω... θέλω να παίξω με πέρι μόνο. Γιατί δεν θα τελειώσει ποτέ. Να βλέπεις τώρα. Του κόβω. Απλά τώρα θα αλλάξει... Θα δεις, Ω! Το βλέπεις τώρα. Εδώ είναι που δεν παλεύεται. Το πέτυχα. Τώρα το παίξω με μολότοφ. Θα του πέταξε ο Hey, I could have handled it myself. You mean a knife handle in the back? Ωραία, το πέτυχα. No, thanks. Yeah, right. Όχι! Τέλος. And you know what? I haven't been mugged once that entire time. Απλά, τέτοιο. Υπάρχει κάπως ένα bug, κάπου το μπας, το μπας κάπου εδώ και κολλάει. Και τον βαράς και δεν νιώθει και τέτοιο πεθαίνει μετά και είναι... Δεν ξέρω. Δεν ξέρω πως θα το κάνω, κάπου το χτύνει σε ένα lifestyle. Αλλά ναι, εντάξει. Δεν είναι και δύσκολο γιατί την πρώτη φορά που το είχα παίξει που τον έπαιζα κανονικά χάπες μόνο, δεν ήξερα να κάνω τότε με το όπλο αυτό το μαλαχιά το πέρι. Εντάξει, απλά έκανα αυτή εδώ τη μαλακία. Περίμενα να δεις τώρα. Έκανα αυτή εδώ τη μαλακία, φόρτωνα, τσακ τσακ, το κόβω αρκετό damage, τον πέταγα πέρα και ξανά το ίδιο. Και βγαίνει και πάλι, δεν είναι δύσκολο πόσο. Αλλά... τώρα θα δεις, αν προσέξεις πάνω δεξιά έχει κάτι insights, όπως είναι τα embers του Dark Souls, για να μπορείς να καλείς φίλους σου, ξέρω εγώ, να σε βοηθάει. Ή να μπαίνεις στον κόσμο του, ξέρω εγώ. Για να μπεις στον κόσμο του δεν χρειάζεσαι insights. Είναι σαν τα Ember του Dark Souls. Τα Insight είναι. Και πόσο βρίσκεις? Σκοτώνοντας boss. Ή βρίσκοντας... Ναι.
Πού είναι? Να, αυτό εδώ. Αυτό δίνει insight. Adman's knowledge. Θα δεις τώρα στο stream. Ναι. Insight είναι δύσκολο να βρεις. Εντάξει. Αν εξαιρέσω ότι στο μεγάλο μου account είχα 90. Ακόμα. Με ένα insight, έναν φίλο ή πολλού. Ναι. Ναι, ναι. Τέλεια. Δεν έχεις δει ακόμα τα δύσκολα boss. Μαλάκα, το DLC είναι πολύ δύσκολο, πάρα πολύ δύσκολο. Γιατί να το κάνουν τόσο δύσκολο, δεν το καταλαβαίνω. Πραγματικά. Δηλαδή το πρώτο boss του DLC που παίρνεις το ένα από τα πιο ωραία όπλα στο παιχνίδι. Ένα από τα καλύτερα είναι ωραίο. Αυτό που έχω και αλύζει και γαλάζιο πράγμα. Αυτό το παίρνεις, ξέρω εγώ, το πρώτο boss. Moonlight Holy Blade, όπως έτσι λέγεται. Να σου πω κάτι, στο Dark Souls. Δηλαδή μόνος μου δεν το παίρναγα με τίποτα. Στο Dark Souls φίλε είναι κάποια π.χ. είναι κάποιο boss που είναι πανεύκολα. Π.χ. είναι ένα boss, ο Βόρμι, Βόρμι, πως λέγεται έτσι, που έχει κάτι δαχτυλίδια, άμα το χτυπήσεις αυτό, π.χ. του σου πας τα δαχτυλίδια και τον μπαίνεις, αλλά π.χ. ο Dancer of the Boreal Valley είναι πανδύσκολος. Δεν τα ξέρω τώρα στο Dark Souls 3, αλλά στο Dark Souls 2 που είχα παίξει, σε μια μέρα ήμουν στο πέμπτο boss. Εντάξει. Δεν ήταν κάτι το ιδιαίτερο και ήταν... δεν έπαιζα τότε και συχνά τα κεφαλήνια. Άντε μωρέ, για να το... για να μου το ανήπωσες. God of War και Red Dead Redemption 2, τι λέει, θα τα αγοράσουμε. Δεν ξέρω, δεν θα δώσω... δεν ξέρω να δώσω αυτά. Έτσι, God of War εγώ μπορείς να το νοικιάσω. Γιατί δεν λέει να δώσεις λεφτά για να... είναι μεν το campaign αλλά δεν έχει online. Και τώρα online παίζουν πιο πολύ. Όχι, πριν αυτός ποιος ήταν, εκεί που είσαι πίσω, ο Father Gascoigne. Όταν εννοείς... ωραία, πού στέλνεις και έχεις κοιλιά τώρα εδώ. Δεν έχω στάμινα. Μη με γάμετε. Ο τέλειο το animation που ανοίγει την πόρτα και δεν σε παράνε, αλλά με γάμισαν. Δεν πέσα αυτό το animation. Πέσα, ναι. Σε σώζει. Μου σε αρκετές φορές. Μαλάκα, 20 Blood DLC είναι πάρα πολύ καλό. Θα έρθει. Α, δεν μπορεί να έρθει. Είκοσι, Blood Vales είναι πολύ, ενώ στο πάει στους Flash είναι πολύ δύσκολο. Ακόμα εδώ είναι, εδώ δες. GP, με τι ρίχνεις το πιστόλι στο Blood Vales, με ποιο κουμπί? L2. R1 κάνει αυτό, R2 κάνει αυτό στο heavy attack, L2 ρίχνει με το πιστόλι και άμα πατήσει το L1 κάνει, βγάζει το πιστόλι και γίνεται μεγαλύτερο το όπλο και με το L2 κάνει αυτή την κίνηση. Γίνεται heavy το όπλο. Βγαίνω από το stream σου, sorry. Ever since it opened its doors, Arkham has been a breeding ground for the criminally insane. Να σου πω ξέρεις ποια είναι η βλακία του Dark Souls σαν παιχνίδι. Είναι τυχαίο ότι άμα δεν κάνεις καλή αρχή, έτσι δεν φτιάξεις έναν καλό χαρακτήρα, δεν αναβαθμίσεις τα όπλα, είναι λίγο αργά. Μετά το παιχνίδι είναι πολύ δύσκολο για τα boss όλα αυτά, γιατί πας στο boss και με 10 hits του σκάς μία μπάρα πολύ μικρή. We break ground on a state-of-the-art mental healthcare facility. One that will improve the well-being of Gotham and its citizens for years to come. Mr. Wayne has a few words he'd like to say. Ακούς, GP. Bruce. Αυτή είναι, στο Bloodborne ισχύει αυτό.
ή τα όπλα δεν είναι. Κοίτα, στο Dark Souls γίνεται να κάνεις με παιχνίδι τα όπλα. Να τα κάνεις reinforce. Εγώ ξέρω. You know, when I was, ναι, αλλά θέλεις τι ήταν η σχέλη και όλα αυτές τις μαλακίες που πρέπει να ψάξεις μισή πόλη για να τα βρεις. Ωρε πούστη, δεν κάθομαι να παίξω ξέρω μαζί του. Λεπικό. Έλα, είπα δεν μπλέκω, άρεσχο. Ήθελα να κατεβω τα σκαλιά. Τι μαλακία έπεσε μέχρι κάτω, ρε. Έλα, δεν συνοχλώσουμε. Έτσι. Έτσι. Νόμιζα δεν θα έρθει. With this facility and our next mayor, we change Gotham. Today, on the anniversary of that fateful night, we dedicate this facility to Thomas and Martha Wayne and usher in a new era of healing for Gotham. Απλά το Bloodborne θέλει πολύ καλά αντανακλαστικά. I'm sure you all have plenty of questions about the new hospital, so let's open it up. You first, Miss Vale. Thank you. With the opening of this new hospital, what does this mean for our asylum? Κοίτα, πρώτον, στα boss fights, πας την πρώτη φορά για να ελέγξεις, ξέρω εγώ, τι κάνουν οι κινήσεις του και οι μαλακίες. Δεύτερη φορά, πας να δοκιμάσεις, να το φτάσεις μέχρι τη μέση, να δεις τι κάνουν οι υπόλοιπες κινήσεις. Αυτό ισχύει και για τον Dark Souls νομίζω, δεν ξέρω. Και μετά πας και το παίζεις, ξέρω εγώ. Και μπορείς να κάνεις predict έτσι. Και να κάνεις κάποια dodge όταν δεις ότι πάει να κάνει μια κίνηση που τη θυμάσαι. Δεν ξέρω αν υπάρχει σωστά στο Bloodborne, αλλά στο Dark Souls υπάρχουν κάποιες κινήσεις στο boss που σου κόβουν υπέροχο damage. Καλά μας βλέπεις, στο Bloodborne σε βγάζουν one shot. Υπάρχει, σε κάθε boss θα υπάρχει μια κίνηση που σε βγάζει one shot. Α, ναι, έτσι είναι και πάνω κάτω στο Dark Souls. Αν δεν σε βγάλει one shot, θα σε αφήσει ένα HP. Ωραία, θέμα, φαίνει. Καλό αυτό, προλαβαίνεις να χειλάσεις. Εδώ στο Bloodborne δεν προλαβαίνεις. Αυτής το Blood Pellet Beast, που δεν ξέρω κι εγώ πώς το βούτσο λέγεται, αλλά και δεν σε αφήνει ούτε να χειλάρεις και poison. Σου γαμάει τη μάνα. I just finished telling you about my parents' murder and you accuse them of being... Το καλό μου του Bloodborne είναι ότι έχεις εκεί 20 blood vials και άμα είστε ένα HP. Πάτε πάπα, τα βάζετε ενώ στο Bloodborne μόνο... Τελειώνω. Δεν νομίζω, τελειώνω. Κάποια από δεν είναι αρκετά. Δηλαδή την πρώτη φορά δεν μου έφεραν 20. Τώρα που το ξέρω το παιχνίδι, εντάξει, μετά. Τι! Γαμίδι! Did you know about this, Bruce? What aren't you telling us? I'm sorry about this, Bruce. I don't know where the hell it's coming from. Damage controls my territory. We'll talk later. Everyone, please settle down. I'll be fielding your questions from here on out. Please, let's try to keep this civilized. Bruce, I've been trying to reach you. The police are inside the manor. Thank you.